Σήμερα θα φτιάξω ένα ενιδρίο κάτω από το κρεβάτι μου. Μάλλον ρωτήσετε γιατί. Πάντα ονειρευόμουν να έχω ένα ψάρι ως κατοικίδιο στο δωμάτιό μου όταν ήμουν παιδί. Έτσι σκέφτηκα ότι τώρα είναι τέλεια στιγμή να αγοράσω το ψάρι που πάντα ονειρευόμουν. Αλλά μετά που αποκτήσαμε το σκύλο μας τον Ζούκο, η γυναίκα μου είπε: όχι, άλλα κατοικίδια! Αλλά δεν θα αφήσω τη γυναίκα μου να του πατήσει έτσι. Έτσι σήμερα, ενώ είναι εκτός πόλης, θα φτιάξω ένα μυστικό ενιδρίο κάτω από το κρεβάτι μας. Και θα δω αν το παρατηρήσει όταν πιστέψει στο τέλος της ημέρας. Το πρόβλημα είναι μόνο, άμα πάει κάτι στραβά, το σπίτι μπορεί να πλημμυρίσει. 15, 16, λοιπόν, χρειάζομαι τη βοήθειά σου, μπρο. Τι θέλεις? Θέλω να φτιάξω ένα κρυφό ενιδρίο κάτω από το κρεβάτι μου. Γιατί το θες αυτό? Γιατί, Μαρία, δεν με αφήνει να έχω άλλο κατοικίδιο στο σπίτι. Και εγώ θέλω να βάλω στο ενιδρίο ένα ψαράκι. Πω, καταλαβαίνω, Στας. Ο σκοπός σου είναι ιερός. Θα με βοηθήσεις? Βεβαίως και θα βοηθήσω, αδερφό μου. Πάμε, αδερφέ. Εδώ πέρα είναι το κρεβάτι μας. Και εδώ πέρα είναι το σχεδιάγραμμα πώς να βάλουμε το ενιδρίο από κάτω, καταλαβαίνεις? Ναι, αλλά για να βάλουμε το ενιδρίο από κάτω θέλουμε πάρα πολλές ώρες δουλειάς, νομίζω. Το ξέρω, αλλά μην αγχώνεσαι. Έστειλε τη Μαρία για ψώνια και θα αργήσει για πάρα πολλές ώρες. Αλλά χρειαζόμαστε βοήθεια, μόνοι μας δεν θα καταφέρουμε. Τι ωραία που είναι να πηγαίνεις μόνη σου για ψώνια χωρίς τον άντρα σου. Χρειαζόμαστε μάστορα και ξέρω το κατάλληλο. Ποιο μάστορα ξέρεις? Τώρα θα δεις. Μάστορα, έλα μέσα! Είμαι έτοιμος, πάμε! Τι, αυτός είναι ο μάστορας! Ναι, εγώ είμαι! Πίστεψέ με, αυτός ξέρει πάρα πολλά πράγματα στο πώς να χτίζει. Αυτό πάρα πολύ εύκολο! Μην αγχώνεσαι ποτέ ποτόν! Απλά να ξέρεις, άπειρο χρόνο δεν έχουμε. Ανά πάσα στιγμή η Μαρία μπορεί να γυρίσει πίσω και δεν πρέπει να δει το ενιδρίο. Πολύ μιλάς, φύγε, ξεκίνησε! Θα σε κρεβάτι, εγώ θα ξεκινήσω τώρα! Οκ, εντάξει. Λοιπόν, πάμε και να βρούμε ένα κρεβάτι ώστε να ταιριάζει με το κρυφό μας ενιδρίο, οκ? Ναι, πάμε! Κραφάριο, κάνε τη δουλειά σου, please! Μην αγχώνεσαι, ξέρω τι κάνω! Φτάσαμε, παιδιά, στο IKEA για να φτιάξουμε το κρεβάτι μας. Πάμε και μόνοι, πάμε σας, έλα. Οκ, έχω το κρεβάτι. Ξέχασα, τι πρέπει να κάνω, ναι, πρέπει να αγοράσω ενιδρίο, γρήγορα. Ενιδρίο. Τι λες τώρα, 5.000 κάνει. Δεν πειράζει, το αγοράζουμε τώρα. Τώρα θα έρθει. Παίρνουμε και ένα τέτοιο εδώ πέρα, θα χρειαστεί σίγουρα. Νεροπίστολο για να πυροβολάω το Στας, παιδιά. Και αυτόν το δεινόσαυρο, παιδιά, για την κορούλα μου. Παιδιά, σε λίγο το Jill Show έχει γενέθλια, γίνεται 5 χρονών. Και εσείς για να του ευχηθείτε και χρόνια πολλά, κάντε εγγραφή, like, πατήστε κουμπάκι καμπανάκι. Και εγώ θα πάρω και κεράκι τώρα. Το χρυσό, γιατί είμαστε χρυσοί YouTubers, παιδιά. Βάλουμε το ποδαράκι εδώ. Τέλεια. Όπα. Τώρα φαίνεται σαν ενιδρίο, Και μέχρι τα παιδιά να αγοράσουν το κρεβάτι θα είναι έτοιμο. Είσαι τρελότρε, θα μας διώξουν, σταμάτα. Καλύτερα να σοβαρευτούμε για να βρούμε το κατάλληλο κρεβάτι για να φτιάξουμε το κρυφό ενιδρίο. Σωστά, γιατί η Μαρία τώρα όπως είχα πει είναι στα ψώνια και σύντομα θα τελειώσει σε 1-2-3 ώρες. Οπότε πρέπει να το κάνουμε γρήγορα. Έλα, πάμε, τι περιμένεις? Τέλεια, παιδιά, τώρα πάω να πληρώσω. Να πληρώσω όμως. Ωραία, φίλε, ξέχασα τα λεφτά. Πώς θα πληρώσω? Πρέπει να πάω πάλι σπίτι. Πω. Είμαστε στις πισίνες, είναι έτοιμα! Άμα να πάρω! Εγώ βάζω νερό τώρα, παιδιά! Θα γεμίσει! Θέλω να κάνω πάλι, φύγω! Πας καλά! Περίμενε να γεμίσεις πρώτα! Τι, νομίζω ότι να περιμένω πολύ, δεν μπορώ, θέλω να κάνω μπάνιο! Αναφάριο, καταρχάς πρέπει να δούμε άμα θα κρατήσω νερό από την πισίνα! Παιδιά, κοιτάξτε! Νερό! Χύνεται! Έχει τρύπα! Όχι ρε φίλε! Τι κάνουμε τώρα! Κουτούνι! Πες μου ότι δεν είναι η Μαρία! Πες μου ότι δεν είναι η Μαρία, παιδιά! Στας, πήγαινε! Απασχόλησε την ά! Μην τα ασχολήσω! Μην πει μέσα και το δει αυτό, θα τρελαθώ τελείως! Ραφάριο, να βρω τρύπα! Μπες μέσα! Τι έγινε η γυναίκα? Ξέχασα τα λεφτά μου, ήρθα να πάρω τα λεφτά μου να πάω για ψώνια. Μην αγχώνεσαι, δεν χρειάζεται να μπεις μέσα στο σπίτι, δεν χρειάζεται. Θα σου στείλω εγώ λεφτά και πήγαινε. Γιατί τι έγινε, κρύβεις κάτι εκεί μέσα, μήπως καμία κοπέλα? Όχι, είναι κάτι πολύ χειρότερο από αυτό, πολύ χειρότερο. Πίστεψέ με, δεν θες να μπεις μέσα με τίποτα. Γιατί? Γιατί ήθελα να πάω τουαλέτα και εκεί που πήγα να πάω τουαλέτα ξαφνικά μου φύγαν όλα μέσα στον δρόμο και σου γίνεται όλο χάλια, όλο είναι πάνω σαν κακάκια. Γι' αυτό σου Αμένα, είσαι πολύ συγχαμένος, τέλος πάντων. Στείλε μου λεφτά, δεν ξέρω κάτι. Θα σου στείλω λεφτά. Φίβη, ναι, επειδή δεν κατάφερα την έδιωξα. Έχω άλλο λίγο χρόνο να φτιάξω αυτό το μυστικό ενιδρίο κάτω από το κρεβάτι. Πάω, παιδιά, γρήγορα.
Στάς. Αλλά αφού μου στέλνει λεφτά, εντάξει, δεν πειράζει, τέλος πάντων. Ραφάλο, να! Το ζηλοτέιπ, πάρ' το! Κλείσε τρύπα γρήγορα! Θα πλημμυρίσουμε εδώ πέρα τώρα! Έλα γρήγορα! Κάπου εκεί, Κάπου εκεί, ναι. Εκεί να μπορεί να κλείσει τα! Να την τρύπα, κλείσε να! Έλα, κλείστο! Ναι! Μπράβο! Μπράβο, παιδιά! Πρέπει να κλείσουμε κι άλλο νερό, πάμε τώρα! Είναι η ευκαιρία μας! Πάμε πάρα πολύ καλά! Δεν βγάζεις καθόλου νερό, το φτιάξαμε τελείως! Σε λίγο θα βάλουμε φυτά και ψαράκια! Στας, έχουμε ψαράκια, φυτά και πέτρες. Όχι, τα ξεχάσαμε αυτά, δεν έβγαζαμε τίποτα! Πας καλά, δεν πήρες τίποτα! Ναι, δεν πήρα τίποτα! Πάμε τώρα γρήγορα να τα αγοράσουμε όλα, γιατί η Μαριά έρχεται σύντομα εδώ πέρα και θα το βρει όλο αυτό, εντάξει! Γρήγορα, πολύ μιλάς λίγο, θα προχωρήσει εδώ! Μία αγόρευσε ποτέ με τον τσιλάμι μόνο! Πάμε σε πέσω, να τα αγοράσουμε όλα! Πάμε! Εδώ πέρα, παιδιά, από ό,τι βλέπετε, έχει πάρα πολλά φυτά και εφήκια. Θα πάρω για να στολίσω το ενιδίο, να είναι όμορφο. Θα πάρω αυτό, όλα, παιδιά. Όλα τα πάρουμε να είναι πανέμορφο. Ενιδίο, χωρίς ψάρια για τα ψάρια δεν γίνεται. Γι' αυτό θα πάρω αυτά εδώ πέρα τα τρία. Το σπίτι του καλαμάρι, του Μπομπ Σογκαράκη, το Krusty Krab και αυτό το Αναστερία. Πήρα και 2 ρομπότ ψαράκια για να κάνουν παρέα στο αληθινό ψαρί που θα διαλέξει ο Στας. Αυτά κιόλας κολυμπάνε στο νερό. Πήρα παιχνίδι, καρχάρια, χτάποδια αλλά και καλαμάρι για να έχει παρέα το ψαράκι. Πήρα εδώ πέρα πέτρες, κοιτάξτε. Ναι, φαίνονται. Καλές είναι, αλλά είναι μικρές και χωματιστές. Εμείς θέλουμε άσπρες πέτρες. Οπότε ας να πάω να πάρω εγώ. Έχεις δίκιο, Τιμό, και εγώ πάω να ψάξω το ψάρι. Πήγαινε. Εγώ πάω να πάρω μεγάλες πέτρες, κοτρώνες, άσπρες, ωραίες. Και να πάρω, παιδιά, αυτό εδώ πέρα το πορτοκάλι ψαράκι. Δεν ξέρω πώς θα το ονομάσω, αλλά θα το πάρω σίγουρα. Δημός, αρέσει το νέο μας ψάρι. Ναι, μοιάζει και με μένα. Πώς θα το ονομάσουμε όμως? Εγώ λέω Ντιμόγκα. Τέλειο όνομα, ναι, συμφωνώ. Εσύ, φίλε, συμφωνείς? Συμφωνεί μόνο, συμφωνείς. Πάμε. Γραβάριο, ήρθαμε! Δες εδώ! Ψαράκι το ονομάσαμε Ντιμόγκα και βεβαίως πάρα πολλά φυτά και πέτρες! Και πέτρες μεγάλες αληθινές! Τώρα, τόσο πολλά! Όπως βλέπω, πήρετε όλα! Στας, πες μέσα στο νερό! Γρήγορα, παιδιά, μέσα! Σε στείλουμε πέτρες! Ραφάλιο, δώσε τις πέτρες, έλα! Όπα, και πάμε κατώ! Κοιτάξτε, wow! Αφού βάλαμε τις πέτρες, τώρα θα βάλουμε τα σπίτια, το βυθό του μπικίνι. Τώρα τα φυτά, παιδιά, δεν έχουμε χρόνο. Ελάτε, δώστε Πάρε αυτά, εδώ τα όμορφα. Εννοείται. Βάλτε τα. Κοιτάξτε τώρα, θα βάλω τα ρομποτικά ψάρια, αυτά κολυμπάνε κιόλας, κοιτάξτε. Όπα, να τα, κοίτα. Στας, μην ξεχάσεις τους υπόκαμπους, αλλά και τους αστερίες. Δώσε, υπόκαμπη, bye. Και αυτά τα βάζουμε μέσα, παιδιά. Πάμε. Όπα, κάπου εδώ πέρα, έτσι. Παιδιά, έκανα τα ψώνια μου επιτέλους και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Αλλά ανυπομονώ να πάω στο σπίτι γιατί είμαι κουρασμένη κιόλας. Μην ξεχάσουμε και τα ωραία τα πόδια. Γρήγορα, Τιμό. Έτσι. Όπου δεν έρχεται η Μαρία. Ντιμόγκα. Όπα. Στάσα να πάρω Ντιμόγκα. Ντιμόγκα μου, έξω εδώ πέρα πολύ παρέα. Και πάμε για κολύμπι. Μην ξεχάσουμε και τις πανέμορφες χέλονιτς που κολυμπάνε, κοιτάξτε. Τις βάζουμε κάτω και έτσι αφήνουμε. Και το καλαμάρι εδώ πέρα. Εξαφανίστηκε ο καλαμάρις. Κοιτάξτε εδώ. Εγώ έχω καρχαρίε, πάμε. Για βάλτε το μέσα. Πάμε καρχαρίες, πάμε. Wow, τι τέλειο. Στας, η Μαρία έβασε στο story, κοίτα, γυρνάει σε 5 λεπτά σπίτι. Πάμε, παιδιά, δεν έχουμε χρόνο. Ραφάλ, δώσω τη μάσκα. Γρήγορα, τη μάσκα. Εσύ, Τιμόν, φέρε το κρεβάτι. Να το Κρεβάτι, ναι, κρεβάτι. Αφήστε το κάτω τώρα, κάτω έτσι. Τέλεια, φέρτε το στρώμα γρήγορα. Στας, κατέβαινε κάτω, σε κλείνουμε. Έλα, κατέβαινε. Έλα, χέρια, πρόσεχε. Στας, εμείς φεύγουμε, πάμε να εκτεθούμε. Καλή τύχη. Επιτέλους τελείωσα τα ψώνια. Παιδιά, κάνει πάρα πολύ κρύο. Δεν ξέρω γιατί να βγάλω αυτό το challenge. Αγχώνομαι πάρα πολύ. Ελπίζω να μην με βρει. Επιτέλους σπίτι. Κουράστηκα σήμερα.
Πόσο κουραστικό να κάνεις ψώνια. Είναι τρελό, είμαι σε ενίδριο κάτω από το κρεβάτι μου. Τι κάνεις εσύ εκεί μέσα? Πας καλά, αγόρι μου! Όχι ρε φίλε, με βρήκε! Τι στο καλό κάνεις εδώ πέρα, τρελάθηκες αγόρι μου! Τι να κάνω ρε γυναίκα, αφού δεν μ' άφησε να έχω κατοικίδιο στο σπίτι, έφερα εδώ πέρα ένα μικρό ψάρι σε μια κατοικίδιο. Εγώ δεν σου είπα να μην πάρεις ψάρι για κατοικίδιο, εννοούσα μεγάλο ζώο όπως σκύλους, γάτες, τέτοια πράγματα. Α, δηλαδή πρόκειται στο ψαράκι μας. Εννοείται, απλά όχι